Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία πια γι' αυτό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι γυναίκα μου, όχι ότι είναι ερωμένη του. Τότε τι το θες στο όπλο. Για να μην γίνει ερωμένη του. Τάκη! Τάκη! Πούστη! Τάκη! Ρε το τρελό, θα τα χαλάσει όλα. Μα καλά, πού βρέθηκε όλος αυτός ο κόσμος σήμερα? Να δεις που άλλαξαν το σενάριο και δεν μου είπαν τίποτα. Ναι, άλλη όρεξη δεν είχαμε. Όσα πολλής κόσμος μαζεύεται εδώ μέσα. Και στο τέλος θα μου πούν ότι έπεσε έξω ο προϋπολογισμός της ταινίας και δεν βγαίνουμε. Όπως κάνανε και με την προηγούμενη ταινία. Συχτήρ. Και εμείς και popcorn. Ωστε εδώ, είστε πουλάκια μου. Τι έγινε ρε, πάλι πάτε να μου τη φέρετε? Δεν μας σχέσεις ρε. Ό,τι ξέρεις ξέρουμε. Δηλαδή, ξέρουμε κάποια πράγματα που μας έχουν μπερδέψει αρκετά. Και όχι μόνο. Εδώ κινδυνεύει να αποκαλυφθεί το κόλπο και να βρεθούμε όλοι στη φυλακή. Φυλακή! Μη μου πεις ότι η θιά σου ανακάλυψε ότι χρησιμοποιούμε το ξενοδοχείο της για να γυρίζουμε πορνοτενία. Τους κατά στο στόμα σου παλιό γρουσούζι. Όχι βέβαια. Κοίτα να δεις ρε, από αλλού το φοβόμασταν, από αλλού μας ήρθε. Τι εννοείς? Τον είδες αυτόν μόλις βγήκε από εδώ? Τον είδα. Έτρεχε και αλαφιασμένη έτρεχε από πίσω του μια γκόμενα. Ξέρεις ποιος είναι? Ρε, αφού σου λέω είδα μόνο την πλάτη του. Ποιος ήταν? Ποιον παγιδεύσαμε για το πιστίκι του Αιγινήτη? Κάποιον που τρόμαξε να του κάνει κούκους. Και καλά να πάθετε αφού με πουλήσατε. Αφού ήθελες φράγκα ρε και δεν τα είχαμε, τι έπρεπε να κάνουμε? Πάντως όχι να εμπιστευτείτε κάποιον άγνωστο. Αγνώστων επιδόσεων. Παράνα, εντάξει, ό,τι έγινε έγινε. Ναι. Τώρα τι κάνουμε? Βέβαια, αυτός ισχυρίζεται ότι είναι βεβαίως εδώ για να πιάσει τη γάρα του το πλάσα που νομίζει ότι τώρα βουτάει. Εμένα πάντως μου φαίνεται λογικό. Σε μένα ήταν λογικό φυσικά. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος νομίζει ότι δεν θα είναι 6 μήνες να ξανάρθει σαν τώρα για να πιάσει τη γάρα που νομίζει ότι τώρα ενώ εμείς ξέρουμε ότι αντί και ένας του ευκαιρίες να τα χορέψει και αντί γι' αυτό κάθεται και πηγαίνει ένα ανόητο που του αρέσει να το πάει και αυτή ο μαλάκα! Πρώτον με φτύνεις και δεύτερον λογικότατο μου φαίνεται. Αφού όλοι οι άντρες τρελαίνονται και μαθαίνουν ότι πρόκειται να γίνετε κερατάδες. Αλλά εντάξει, δεν είναι ώρα για τέτοιες συζητήσεις. Κουροσάβα, στο τέλος του διαδρόμου δεξιά έχει σκούπα και φαράσι. Άντε πάρ' το κι έλα να μαζέψεις εδώ τον όλεθρο και τη συμφορά. Γιατί αν μας πάρει χαμπάρι ο βασιλικός ο πλατήφυλλος, ίσο που την έχουμε κάνει εδώ μέσα. Τι έχεις, δεν μου το στόμα του! Ρε εσύ, τώρα τι σημαίνει και να μας το πεις! Συχτήρ! Έσαι το πιάνω! Κάνεις. Να πάω από εκεί έξω να μπλέξω και να μείνετε εσείς εδώ να ξεμπλέξετε. Ξεχάστε το. Εσείς παγιδεύετε τους ανυποψίαστους πελάτες, παγιδεύοντάς τους με τις πορνοτενίες. Εσείς να βγάλετε και το βίντεο από την τρύπα, ρε. Άντε γεια. Άντε γεια. Μάνικες, σαμπάνιες, πορθμοί, μουστοκούλουρα και κιορατάδες. Ωραία γλέντια εδώ μέσα. Εδώ γάτα, καλή πέταλα. Εδώ γάτα, καλή πέταλα. Αν με λαμβάνεις έτοιμος, ετοιμάστε κλουβιά. Πολλά κλουβιά. Η φάκα έπιασε πολλά ποντίκια, όβε.